Από εμένα βρήκες. Άιντε να... Και μετά ξύπνησες, Και μετά ξύπνησες. Έτσι. Σου πω, πες από θες να είναι η γυναίκα. Τι? Η γυναίκα από Ελλάδα. Πώς να είναι, πες εδώ. Σε θέλω μια γυναίκα να είναι 18 χρονών. Εδώ. Όχι χοντρή. Όχι χοντρή. Έλεος, όχι άλλη χοντρή δεν θέλω. Ηλικία. 18. Και πώς. Έως 20. Όχι και έτσι, δεν λέει. Εντάξει. Κάνε. Γλωσσίτσα, να καβλώσει κόμματα. Ή θα φύγει τρέχοντα. Κάνε λίγο τσέλ, αρχίδα γλωσσίτσα. Τι θα την κάνεις την κόμενα. Κολλάγε διάφορα. Όπως. Όχι, αυτά είναι... Αυτά είναι Ρίξε και ένα τραγούδι να καβλώσει. Δεν ξέρω τι. Κάνε μια μουριά, μαλάκα αυτό κάνει. Κάνε ένα τέτοιο που κάνεις. Ηλεκτροπληξία, που σε πιάνει ηλεκτροπληξία. Αυτά φίλε τα έχω ξεχάσει. Ωραία, κάνε κάτι καινούργιο. Τι να κάνω. Τι να... Την κόμμα τι θα την κάνεις. Θα δεις μόνη σου. Αυτά δεν λέγονται έτσι. Αν είναι ξένη, σε πειράζει. Απόλυτα. Ελληνίδα μόνο. Να έχει πρόβατα. Εντάξει, είπαμε, έλεος. Το πούτσο σου πώς τον έχεις. Αρκετά. Μεγάλο. Αρκετά. Ωραία. Αρκετά μπορώ να πω. Στείλε φυλάκια. Στην κόμμα. Κάτσε, εσύ προξενιό καλά. Κάνε έτσι. Ρε ναι, συμφωνώ. Στείλε ένα φυλάκι. Συμφωνώ, αλλά όμως πού θα με δει. Από εδώ σε βλέπει, ρε. Ρε ναι. Εγώ πώς θα τη Στείλε ένα φυλάκι να το κλείσουμε. Εγώ πώς θα τη δω. Στείλε ένα φυλάκι. Εγώ πώς θα τη δω είναι το θέμα. Θα σου στείλει βίντεο εδώ. Στο κινητό. Ωραία. Πες το κινητό σου. Να πω. Και βγάλει και τη γλώσσα λίγο. Τι θα τις κάνεις, κάνεις. Φύγε. Φύγε. Κάνε λίγο τη γλώσσα. Να φύγει. Σε πειράζει αυτό. Έτσι. Ωραία, έφυγε. Δεν βλέπω. Ναι, ναι. Κάνε ένα. Ωραία. Μπράβο. Θα απαντήσει τώρα.